Χαμηλώνω και ακούω το ψαράκι. Μπράβο Κωνσταντίνε. Χτύπα και τα ποδαράκια μαζί. Ένα βλέπω το ψαράκι Κωνσταντίνε και δύο το ακούω. Μπράβο τα αγόρι μου. Μπράβο. Πάμε Κωνσταντίνε, χτύπα ποδαράκια πιο γρήγορα. Δες το ψαράκι, ένα. Ωραία, δύο ακούω. Μπράβο. Πάμε, χτύπα ποδαράκια πιο γρήγορα. Ελευθερία, έτοιμη. Πάμε. Έλα κούκλα μου. Χτύπα ποδαράκια, φέρε το σώμα σου ψηλά, ψηλά. Πάμε. Ένα. Δύο, ακούω. Μπράβο Ελευθερία. Πάμε Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε, ανέβασε το σώμα σου ψηλά να χτυπήσεις ποδαράκια. Μπράβο. Πάμε Ελευθερία, ήρεμα, ήρεμα. Ένα χεράκι βλέπω. Ένα χεράκι ακούω. Ωραία. Πάμε και τα ποδαράκια μαζί, δεν βλέπω ποδαράκια. Πάμε Κωνσταντίνε να δω δυνατά ποδαράκια. Μπράβο Ελευθερία. Τώρα κάτι κάνει ο Κωνσταντίνος. Μπράβο.